Γεια σας παιδιά, Μάικ εδώ και σήμερα παίζουμε με τον... Δήμο Τζιαρένα. Και... Ρήμος. Ναι, Ρήμο. Παίζουμε στο Multicube server, κάπου πάνω θα το λέει. Αυτά, 6, 5. 5, 4, 3, 2, 1, καλή χρονιά! Καλή χρονιά. GG motherfucker. Στόνσον. Και εγώ πήρα, αλλά δεν το πρόλαβα. Όχι, αυτό που δεν πρόλαβες πήρα. Αλήθεια. Ναι. Τώρα σου είπα όμως Golden Sword. Φύγε από εδώ μωρή μαλακία. Φύγε από εδώ μωρή. Φύγε από εδώ ρε που θες και ξύλο. Φύγε. Μαλάκα με σκοτώνει, με σκοτώνει. Αλήθεια. Πέθανα. Δεν τον πιστεύω ρε. Fail. Ψόφισες κι εσύ. Ας Πάρα. τα λέμε στο επόμενο ματσάκι. Yeah. Γεια σας παιδιά, πάλι επιστρέψα. Σου έκανα. Έχει κολοζέους. Λοιπόν, επέστρεψα με περισσότερο κέφι και με κι άλλο Δήμο Τζιαρένα. Και με ακόμη ένα ματσάκι. Δυστυχώς, το προηγούμενο μάτς ήταν το χειρότερο της ζωής μου. Δηλαδή, και είχα λίγο δαγκάκια. Δηλαδή πώς το έκανα αυτό, ήσουνα με γκολ και όλος ήσουνα με σόρ. Εντάξει, απλά δεν ήμουν και εγώ καλά προετοιμασμένος, είχα τσιτωθεί λίγο. Το χτύπησα κι εγώ. Ήταν κάπως σαν μια τακτική του. Ω, Λάρι Μάφας! Αυτός είναι, νομίζω... Τι είναι ο Λάρι Μάφας, δεν το θυμάμαι. Δεν μας δουλεύει τώρα. Τώρα έκανε παρκούρ. Δεν μπορεί, όχι, αυτό είναι δύσκολο παρκούρ. Πανεύκολο. Επιτέλους. Πάμε πίσω στο χορό. Γαμώ το... Ο Λάρι Μάφας είναι διάσημος YouTuber, αν θυμάμαι καλά. Όχι! Ελά μαλακία. Μούφου. Μούφα. Γάμω τη μούφα σου. Why? Ωχ, ένας έχει το ίδιο skin με μένα. Αυτό είναι... Colosseum up. Colosseum. Γάμω το... Πάρ' τα Μιχάλη. Ναι, μπήκε. Τι, δεν είμαι με σένα. Ωχ, αφού δεν έκανα σας Ωραία. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πού είσαι όμως. Ανάσω. Χειρότερος partner δεν μπορούσε να βρει. Και εμένα ο άλλος είναι 7 kill και 200 εσύ, τέρ. Α, γεια σου, εσύ έχει χαράξει. Πού είσαι, ανάσε Δήμο, σε βρήκα. Πάμε πίσω από τις σκάλες μετά από εκεί που είσαι πίσω. Πίσω από πίσω μου. Ωραία. Θα με ακολουθήσεις. Okay. Τι λέει, Nice nice record Mike Giarena. Κάπτερ Κάλος. Τι μαλακίες ονόμα. Πώς ξέρω τι κάνω record. Δεν ξέρω. Anyway, who cares. Who cares. Who cares. Who cares. Who cares. 6, 5, 4, 3, 1. Ωραία. Εγώ ξεκίνησα ήδη. Φάγγια. In your face, bitches in the air. Ο Λάρι Μάφας! Δεν θα τον αφήσω να ψοφήσει από τον Captain Κάλο. Α, βασικά θα τον αφήσω γιατί γαμάω. Γεια σου, τι μου. Δήμο, εγώ είμαι στις σκάλες. Πάω να πάρω ένα καλό chest. Όμπαδο! Και εγώ σκάλω. Πού είσαι? Σε περιμένω στις σκάλες, πού είσαι? Εγώ έχω φύγει από τις σκάλες, εντάξει μου. Είμαι mid, έλα. Ναι, όρεξη έχω. Να είναι εκεί κανένας... Είναι και εδώ πέρα ένας, δεν έχει τίποτα. Άσο. Γαμώ που θα βρω τώρα κανένα τσιστάκι έτσι να έχει ένα golden sword τουλάχιστον. Α, από εδώ. Τι σου γράφει στο chat. Βαριέμαι. Μην το διαβάσεις δυνατά. Μιχάλα, πού? Πού είσαι? Εγώ είμαι αλλού και αλλού.
Έχω και ένα κέικ. Είσαι mid. Έρχομαι αν θες. Είσαι mid. Όχι, θες να έρθω. Ας συναντηθούμε εκεί. Είμαι όμως πάνω. Έλα, κατεβαίνω mid. Οκ. Γαμώ το. Εγώ ακόμα να βρω μια κουβερτούλα. Μα η Τζάρε να κουφίτσε. Περίμενε. Ψάχνει για καθένα. Ούτε Να ένα σε. sword, έχω ψάξει όλα τα chest. Έχω φουλάρει το inventory μου, ένα sword δεν έχω βρει. Έλα, Wait, σου φέρνω armor. γουστάρω. Στάρω να χορεύω. Μεστικό, τόνουν! Γουστάρεις να χορεύεις, γουστάρω να χορεύω. Γουστάρεις, δώσε, σόφα! Σόφσες. Ναι. Κοίτα, Ναι. μου ήρθε γαμό. Νάτος. Για να το λαριμάφα. Καλά το σημείο. Για άλλα δες με. Α, να σε. Δήμα, πού το βρήκες! Α, νόμιζα ότι είχες τόνσο. Με τι χτύπη, με το stick φίλε. Το βαράω βασικά. Το πιο πολύτιμο με το stick. Δεν έχω άλλο. Πόσα χάρτησε ρε. Με πάρα με το χέρι μου έχει χαλάσει μόνο ένα χάρτη. Πού είσαι? Εγώ έχω ψοφήσει. Όχι εσύ ο αυτός εδώ πέρα. Κάνει χοροπηδάκι Εγώ. στο Αλβανό. Ελληνικά. Τι είναι αυτός, χαλάει πολλά ντάμα. Νο ξέρω. 33. Χάρτη. Έχανες. Όχι, 2 χάρτη μου, 2,5. Του σκότωσα. Εγώ Αλβανό ελληνικά νο ξέρω. Μαλάκα τι λέω. Πες μου άμα έχετε κανένας. Ναι, από πάνω σου είναι 2 άτομα. Βλάκα. Αυτός ψάχνει άτομα. Ο Κάπτεν Κάλο είναι. Ναι. Ναι. Δεν έχεις να σου επιτεθεί. Δεν πρέπει να σου επιτεθεί αυτός. Ούτε ένα sword δεν έχω. Γιατί εγώ είχα από τι πέθανα, πάω έναν με wooden axe. Γιατί μου κάνει. Πού είναι ο υπόνομος? Όχι γαμώτο. Και τώρα βρήκε να βρέξει, 6 άτομα είναι ακόμα μέσα, Μιχάλη. Επέστρεψα. 6 άτομα είναι μέσα, Φαντάζομαι το έχω το μάτι. Πέθανες. Όχι, 6 άτομα είναι. Και βρέχει. Α, έχεις bow. Ναι, αλλά με ένα τόξο. Ένα βέλος. Ναι. Πού είναι ο υπόνομος? Και τώρα ξέρεις θα βγουν οι spider. Κοίτα εδώ. Σε λίγο. Ω, κι άλλο bow. Και golden. Πού είναι ο υπόνομος? Μιχάλη, Έλα. ξέρεις πού είναι ο υπόνομος? Ναι. 6 άτομα ακόμα. Να μου το κάνεις, σε ψόφισε. Καρνάβα. Ψεύσες ήδη, κάτσε να σου πω. Ω, 5 άτομα. Ναι, έχεις ψοφήσει. Είναι 2 team. Ναι. Όχι, λάθος. Ο πάρτερ μου είναι μέσα. Ο Captain Kalos είναι είναι full iron armor. Ω, καλά. Δεν ξέρεις μπορεί να πεθάνουν. Θα αυτοκτονήσουν. Ναι, ναι, θα αυτοκτονήσει. Α, και τι φτιάχνει, κάτι κραφτάρει, για να δούμε. Iron sword, ωραία, έχασες. Ωραία, ούτε sword δεν έχω. Λοιπόν,
Κατέβα γρήγορα mid. Γρήγορα. GG. Έχει αφήσει κάτι πράγματα. Έχει αφήσει swords. Πώς πάω. Μα. Mid. Έχει αφήσει sword, έχει αφήσει πολλά. Πώς πηδάω από εδώ. Αν μπορείς. Για χάρτη. Όχι! Κορίτσι. Τι έκανα. Παρκουρίστας φίλε. Πάμε. Ω, τα λέμε στο επόμενο ματσάκι. Γεια σας παιδιά. Δεν έχει κολοζίους που σώπησε. Σώπησε. Πατάω πάιο. Όχι βασικά. Θα πάρω Wizard. Όχι, θα πάρω. Tank, Wizard. Τι διάλεξες. Εγώ. Ναι. Βασικά αυτή τη φορά λέω να τα αλλάξω λίγο. Και θα Πήρα πάρω... Wizard. Πήρα Wizard, πάρτε Wizard. Όχι, εγώ θα πάρω Miner. Ναι, Ναι, εσύ πάρε Wizard. Κράτε το Wizard εσύ. το πήρα. Από το Miner απλά βρίσκω περισσότερα ore. Μου υπάρχει μια περίπτωση εγώ να βρω 2 diamonds σε ένα chest. Άμα βρεις, θα φτιάξουμε... Τι θα φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε diamond hole. Μας κάνει πλάκα, χαλάει τα μας πολλά. Το diamond hole. Λίγο χαλάει, πόσο χαλάει. Ξέρεις πόσο χαλάει. Πόσο. 3. Hard. Ναι, όχι. Εκεί που λέει το Stone Sword 10, όλα αυτά 10. 10 συν, 5 συν. Να βρω εγώ ένα Εκεί θα λέει iron. 3 συν. Βασικά, άμα βρω μερικά iron εγώ, θα πάρεις στο diamond. Και εγώ το iron, δεν με χαλάει. Αφού έτσι και σίγουρα θα βρω iron. Ωραία. Εδώ καλά βρίσκω iron την ώρα που δεν το θέλω. Παρκουρίστας. Όχι, ρε, δεν το πιστεύω. Είναι δύσκολο. Δεν θέλω αυτό. Καλή μαγκές. Έλα, Μιχάλη, κάνει παρκούρ. Ο δικός διά... Τι είπες? Άκου τώρα, δες. Κοίτα κάτι. Άρη. Φύγε από εδώ! Έλα να βγάλουμε μια φώτο. Κάνω βίντεο. Κοίτα. Wait. Κοίτα μαλάκα. Το spam. Spam motherfucker. Όχι! Μαλάκα. Ωραία αυτό που κάψα, Δεν το δω. Δεν το δες, πήγα εγώ πιο πάνω. Πόσα άτομα είναι? 12, όλα απέναντι είναι. Μαζί. Όχι αυτό που γράψα, γράψεις κάνω βίντεο και εγώ είδες τι έγραψα. Ναι, καλά μαζί. Κοίτα δίπλα σου. Ω, μάγκης αρένα! Ω, Είμαι εγώ! ω. Τελικά όντως υπάρχω. Δευτέρα παρουσία μου. Όχι ξεκίνησε. Μαλακία. Θα σπάζω. Να κάνει ένα εφέλη, άλλοι να πάρουμε κανένα μάτσι. Τι δεν πήρα. Με σκοτώ. Μαλάκα Στόνσον. Κατέβα κάτω, κατέβα! Έχω τους πιμπόντους. Πιέστηκα, κατέβα! Περίμενε. Με βλέπεις? Ναι, μπροστά σου. Πίσω σου με. Περίμενε. Έχω XP. Έλα εδώ. Περίμενε. Δήμο, πάρε. Ένα level. Αχα. Στόνσον! Ποιος θέλει να με αντιμετωπίσει, πάμε.
Περίμενα να πετάξω το name tag, περίμενε λίγο. Πέταξα. Πού είσαι, ρε? Είσαι αυτό. Να σε Μα. πίσω μου, Το map το ξέρω λίγο. Έχει κανένα short μέσα, τι έχει. Κάτσε τώρα, θα δω αν έχει short εδώ. Έχει. Όχι, θα πάρω ένα stick. Ωραία, λοιπόν, συνεχίζουμε. Είμαι ένα level ήδη εγώ. Κι εγώ. Σιγά καλέ, τα levels δεν έχουν καμία αξία, αλήθεια. Δεν έχουν να βρει κανένα diamond, να το κάνει enchant. Ένα diamond, αλήθεια, να το κάνω enchant, το diamond, αφού θες ένα diamond, να το κάνω enchant. Πού είσαι, Μάικ Τσάινα? I'm in your team. Κι εγώ χάνω, μην νομίζεις. Πού είσαι, σε έχασα. Κάτσα κινητός. Και Είμαι βάλει πίσω από το. το δέντρο. Ανάσε. Να. Πού είσαι, ρε? Πού πάμε? Πάτε F5 να δεις πόσο αστείας είσαι. Άλλα 9 άτομα το έχουμε, έλα. Το έχουμε εγώ. Εγώ με την καλύτερη άρμα στο world. Πού είσαι, ρε? Έλα εδώ. Όχι το Stone Sword! Θα δικό μου, ρε. Φέρ' το! Φέρ' το! Έλα εδώ, πάρε αυτό. Πάρε τα μπουτάκια. Είμαι την καλύτερη armor στον κόσμο εγώ. Ελάτε να με σκοτώσετε. Βάλτε diamond, βάλτε ό,τι θέλετε, δεν με σκοτώνετε. Εσύ δεν διαλύεσαι τίποτα. Αυτός ο Μιχάλη. Έλα. Μιχάλη, Μάρκ με λένε. βλέπω τον Φίλιππα. Στη θάλασσα μέσα. Κοίτα. Ω, μαλακά. Ναι, diamond! Diamond! Να δω. Να δω. Τα diamond. Μπαμ! Ντε. Μπαμ, Πόσα. μπαμ, μπαμ. Άλλο ένα diamond να βρούμε και πάμε mid. Πού είναι το meat. Από εδώ όλο. Ναι, μέσα στη θάλασσα βλέπω τον Apple Pea. Του μοιάζει λίγο. Θάλασσα. Αν βρεις diamond δώσ' το μου. Ούτε ένα sword. Λοιπόν, 7 άτομα, φίλε. Πόσα στίκα έχεις? 4. Μια χαρά. Να πέσουμε Ο Φίλιππας! Στη θάλασσα μέσα, το βλέπεις αυτό το μαύρο. Πού πάμε? Αιωνία. Σκοτάστε τα Φίλιππο. Obsidian. Για κάτσε, μπορεί να έχει κανένα chest μέσα στη θάλασσα. Όχι, όχι, εδώ πάνω. Έχει αλλού chest, ρε. Εδώ. Έχεις arrows. Πέφτουνε spawner. Πλάκα κάνεις. Έχεις arrows. Τίποτα δεν έχω πάνω. Φαγητό έχω μόνο. Ένα fishing και ένα apples. Αν έχεις τόξα. Εμένα πάνω μου. Ενώ... Δέλη. Ναι, εμένα πάνω μου στο φετέρο. Ναι, το έκανα το παρκείο. Όχι, λάθος. Έχει εκεί πάνω ένα chest. Το ξέρω. Το πήρες. Όπα γιγά μου, το έπεσα. Ω, κι άλλο chest. Να σε Μιχάλη. Τι είχε? Δεν το πήρα αυτό. Τώρα πάω να το πάρω. Αυτό εκεί πάνω. Δεν ξέρω. Γαμό. Πάμε. Κάτσε ρε. Σκότωσε την Αγελάδα. Τι ρίχνω κάτω. Σκοτώθηκε. Ναι. Σου δίνει ψημένα φαγητό. Τέλος. Έφτασα. Τι έχει. Βόντους και φαγητό. Πέφτουμε. Κάτσε να πάρω τα βόντους. 1,5 level. Το άλλο τι? Το άλλο τι είχε? Τίποτα μα. 3 wheat είχε Α, και εγώ έχω 4 wheat. Μ' ακολουθείς. Άντε, και το τελευταίο ματσάκι είναι αυτό. Πακ.
Μια γελάδα, σκότωσέ την. Τώρα Εσύ, εγώ δεν αγγίζω. να κάνω ticket το όνομά σου. Ναι, κάνε, σιγά μην μου κάνει τίποτα. Να σου πω, βασικά. Έλα, πάμε. Πού είσαι, ρε? Με γρήγορα. Ω, άτομο! Άτομο στο μη, χτίσε στο μη, χτίσε. Κάντου team. Έλα γρήγορα! Μαλάκα! Πήρα φόκο! Κάντου team. Γιατί? Γιατί να το κάνω team? Πέθανα. Τράβα να σε Πέθανα. σκοτώσω. Ψόφισα. Λοιπόν, αυτό έκανε. Τελείωσε για σήμερα. Άρα με πάμε καλά. Μουα, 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 μουα. Ο άλλος γράφει double kill. Άντε, γεια.